Ως Μήκος ΑΕ έχουμε τη χαρά για ακόμη μια φορά να συμμετέχουμε στην έκθεση συσκευασίας που διοργανώνεται εδώ στο Metropolitan Expo στην Αθήνα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την PL Events για μια ακόμη άρτια διοργάνωση και για τη στήριξή της. Η εταιρεία μας καλύπτει τις ανάγκες της βιομηχανίας και ειδικότερα της συσκευασίας με απαραίτητο εξοπλισμό, όπως αεροσυμπιεστές, φυσιτήρες, αντιλίες καινού και γεννήτριες αζότου με τα παρελκόμενά τους και με υπηρεσίες συντήρησης από τα εξειδικευμένα συνεργεία μας. Η προσέλευση είναι πολύ καλή και έχουμε επισκέπτες από όλους τους κλάδους της βιομηχανίας. Έρχονται για να γνωρίσουν από κοντά τον εξοπλισμό και τις υπηρεσίες μας και να συζητήσουμε φυσικά πώς μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες τους. Η έκθεση συσκευασία είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για εμάς να συναντηθούμε από κοντά με τους συνεργάτες μας, να συσφίξουμε σχέσεις και να δούμε πώς μπορούμε να φανούμε ακόμα πιο χρήσιμοι στην επιχείρησή τους.